Εδώ έχουμε ένα ωραίο θεματάκι που συνδυάζει λύση εξίσωσης και αριθμητική πρόοδο. Για να δούμε λιγάκι. Έχουμε έναν γυμναστή ο οποίος δεν μαρτυράει το πλήθος των μαθητών της τάξης, το οποίο πλήθος των μαθητών της τάξης θα το βαφτίσουμε κάπα. Και συμβουλεύεται, λέει, μία σύμβουλος των μαθηματικών του γυμναστή και λέει ότι αν τοποθετήσω τους μαθητές σε χ σειρές με χ πλην ένα μαθητές η κάθε σειρά, τότε θα βγουν ακριβώς κάπα. Δηλαδή, αν εγώ βάλω σε σειρές τους μαθητές, δεν το πέτυχα πολύ εδώ, να διορθώσω λίγο. Και εδώ έχω σε πλήθος οι σειρές είναι χ. Και σε κάθε σειρά έχω χ πλην ένα μαθητές, τότε μπορώ να τους στοιχίσω όλους ακριβώς. Άρα αυτό σημαίνει ότι αν πολλαπλασιάσω τις σειρές επί το πλήθος των μαθητών της κάθε σειράς, θα πάρω τον αριθμό k που είναι το πλήθος όλων των μαθητών. Λέει τώρα όμως, αν τοποθετήσω σε χ συν 3 σειρές, δηλαδή σε σχέση με τις προηγούμενες, τελίτσες, δεν είναι τώρα χ σειρές, αλλά οι σειρές είναι χ συν 3 και σε κάθε σειρά έχω χ πλην 3 μαθητές, τότε θα μου λείπει ένας μαθητής, δηλαδή εδώ θα έχει μία κενή θέση. Άρα όλοι οι άλλοι είναι οι κάπα μαθητές και για να συμπληρωθεί αυτό το παραλληλόγραμμο λείπει άλλος ένας. Άρα αν πολλαπλασιάσω το πλήθος των σειρών που είναι χ συν 3 επί το πλήθος των μαθητών σε κάθε σειρά, θα είναι συνολικά όλοι κάπα συν 1. Ένα παραπάνω από το πλήθος των μαθητών, γιατί θα έχει μία κενή θέση εδώ πέρα. Τώρα τα πράγματα εδώ είναι εύκολα. Εδώ στη θέση του k θα βάλω το ίσο του, το χ επί χ πλην 1. Οπότε η εξίσωση εδώ θα γίνει χ συν 3 επί χ πλην 3 θα είναι ίσο στη θέση του k χ επί χ πλην 1 συν 1. Αυτό μοιάζει να είναι μια εξίσωση δευτέρου βαθμού, θα δούμε τελικά αν είναι. Χ συν 3 επί χ πλην 3 μας κάνει διαφορά τετραγώνων, χ τετράγωνο πλην 3 στο τετράγωνο, ίσον κάνουμε τους επιμερισμούς εδώ, χ τετράγωνο μείον χ συν 1, εδώ αυτό και αυτό απλοποιείται, τελικά είναι πρώτου βαθμού η εξίσωση, μείον 9 ίσον μείον χ συν 1, στέλνουμε μπροστά το μείον χ, θα γίνει χ, πηγαίνει πίσω το 9, γίνεται συν 9, συν 1, άρα τελικά το χ είναι ίσο με 10. Θέλουμε τώρα, αυτό ήταν το ερώτημα α. Θέλουμε τώρα να βρούμε στο ερώτημα β, να αποδείξουμε ότι αυτή η τάξη, η α λυκείου, έχει 90 μαθητές. Ας πάρουμε λοιπόν την περίπτωση που είχαμε χ σειρές με μαθητές και χ πλην 1 μαθητές και εδώ τελικά βρίσκαμε το πλήθος των μαθητών. Αφού εδώ το χ το βρήκαμε ότι είναι 10, σημαίνει ότι έβαλε 10 σειρές από χ πλην 1 από 9 μαθητές. Συγγνώμη λίγο εδώ. Λοιπόν, το 10 εδώ σημειώνω ότι είναι οι σειρές και χ πλην 1 είναι οι μαθητές. Άρα συνολικά θα έχω 10 επί 9 μαθητές ίσον 90 μαθητές που θα έχει όλη η α τάξη. Και πάμε τώρα στο τελευταίο ερώτημα. Λέει ότι η σύμβουλος σκοπεύει να μοιράσει τους μαθητές σε 2 ομάδες εργασίας. Λοιπόν, και λέει τώρα, είμαστε ερώτημα Γ. Στην πρώτη ομάδα εργασίας θα βάλει 2 μαθητές. Στη δεύτερη ομάδα εργασίας θα βάλει
4 μαθητές. Στην τρίτη ομάδα εργασίας θα βάλει 2 παραπάνω, 6 μαθητές και ούτω καθεξής, μέχρι την ιωστή ομάδα εργασίας που δεν ξέρουμε πόσους θα έχει, αλλά ξέρουμε ότι όλοι αυτοί εδώ πρέπει να είναι 90 μαθητές. Άρα αυτό εδώ θα είναι το S-νη. Ξέρουμε λοιπόν το S-νη ότι είναι 90. Ο α1 είναι το 2, προφανώς αφού ανεβαίνουμε κατά 2 το ω είναι 2 και έχουμε να λύσουμε εδώ την εξίσωση S-νη ίσον με 90, όπου στη θέση του S-νη θα βάλουμε το γνωστό τύπο νη δεύτερα, 2 φορές το α1 συν νη πλην 1 επί ω κλείνει αγγείλη ίσον 90, και εδώ θα έχουμε σαν μοναδικό άγνωστο το νη για να βρούμε πόσες σειρές χρειαζόμαστε. Το 2 εδώ θα το αφήσω κάτω γιατί μάλλον θα απλοποιηθεί. 2 επί 2 συν νη πλην 1 και το ω είναι 2 ίσον 90. Θα πάρουμε λοιπόν εδώ νη δεύτερα παρένθεση 4 συν, κάνω τους επιμερισμούς, 2 νη πλην 2 ίσον με 90. Άρα νη δεύτερα 2 νη 4 πλην 2 συν 2 ίσον με 90. Αν βγάλουμε κοινό παράγοντα μέσα από την παρένθεση το 2, θα μας μείνει μέσα νη συν 1. Αυτό το 2 με αυτό το 2 θα απλοποιηθεί και μένει 90. Άρα παίρνουμε νη επί νη, νη τετράγωνο, συν νη, φέρνουμε και το 90 μπροστά, μείον 90 ίσο με το 0. Αυτό εδώ θα το κάνετε με διακρίνουσα. Φυσικά εγώ θα σας το πω έτσι λίγο πιο γρήγορα με βιετά πως θα βγει. Είναι νη συν 10 επί νη μείον 9. Ξαναλέω, εσείς εδώ θα το κάνετε με διακρίνουσα για να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο. Από αυτό θα βγάλουμε ότι το νη συν 10 θα είναι 0, άρα το νη θα είναι μείον 10, και από αυτό θα βγάλουμε ότι το νη πλην 9 θα είναι 0, ή αυτό, έτσι. Άρα το νη θα είναι 9. Προφανώς δεχόμαστε αυτό απορρίπτεται, αυτό είναι δεκτή, γιατί το νη πρέπει να είναι φυσικός αριθμός. Άρα θα μπουν οι μαθητές σε 9 σειρές.